Για την αδελφότητα των Δανιηλαίων είχαμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον πατέρα Γρηγόριο. Ας την ακούσουμε. Βρισκόμαστε στην έρημο των Κατουνακίων του Αγίου Όρους, στο ησυχαστήριο της αδελφότητας των Δανιηλαίων. Η αδελφότητα των Δανιηλαίων είναι πολύ γνωστή σαν αγιογραφική αδελφότητα, αλλά και για τη μουσική παράδοση που έχει δημιουργήσει μέσα στα 100 χρόνια από την εποχή που ο γέρον Δανιήλ την ίδρυσε. Πάτερ Γρηγόριε, είστε μέλος της αδελφότητας των Δανιηλαίων και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μας πείτε λίγα λόγια τόσο για τους γέροντες, από τους οποίους μάθατε και την τέχνη της αγιογραφίας και τη μουσική, αλλά και για το έργο της αδελφότητος, τόσο στην αγιογραφία όσο και στη μουσική. Ως γνωστόν, κύριε Αγγελόπουλε, ψάλλουμε κατά την παράδοση του Αγίου Όρους, μαθητεύσαντες από τους αειμνίστες όντως μουσικούς και καλυφώνους γέροντας, ιερομόναχον Δανιήλ και γέροντα Γερόντιον. Το ταπεινό μας ησυχαστήριον προεκατονταετίας το ίδρυσε ο αείμνηστος ο εξμύρνης γέρον Δανιήλ ο Κατουνακιώτης, ο οποίος λόγω της αγιότητος του βίου του και των θεοπνεύσεων συγγραμμάτων του είναι γνωστός εις των περισσότερων κόσμων. Το περασμένο έτος, επί τη συμπληρώση 100 ετών, το ησυχαστηρίου μας εκυκλοφορήσαμε έναν τόμον μέρος των συγγραμμάτων του με τον τίτλο «Αγγελικός βίος». Η κυκλοφορία του και η απήχηση ήταν συν Θεό απροσδόκητος. Αυτό μας ενεθάρρυνε να προβούμε και στην έκδοση δευτέρου τόμου με τον τίτλο «Μοναχικά εντρεφήματα», το οποίο θα κυκλοφορήσουμε κατά τα τέλη του προσεχούς Αυγούστου. Επίσης ο αείμνηστος πάπος μας γέρον Δανιήλ και αδερφότης μας εργάζεται και την αγιογραφία κατά τα 100 χρόνια αυτά, κοσμούντες ανά τον κόσμο πάμπολας Αγίας Εκκλησίας, με τις οποίες Αγίας εικόνας αγιάζονται οι πιστοί. Μαζί με τα μοναχικά των καθήκοντα των θεσμών γενικώς, ο αείμνηστος πάπος μας γέρον Δανιήλ ηγάπα κατά πολύ την ψαλμοδία και την βυζαντινή μουσική. Δι' αυτό πολύ συντόμως οι τρεις το υποτακτικοί, ιερομόναχος Αθανάσιος, ιερομόναχος Δανιήλ και μοναχός γέρον Γερόντιος έγιναν τέλειοι μουσικοί και ψάλτε. Εμαθητεύθησαν και από μεγάλους μουσικούς της εποχής εκείνης και από τους μαθητάς του Νικολάου Σμύρνης, γι' αυτό και έψαλαν τα μαθήματά του Νικολάου δηλαδή Σμύρνης απτέστος. Τακτικός επισκέπτης ήταν και ο λογοτέχνης και γνωστός ανά τον κόσμο Αλέξανδρος Μωραετίδης, ο οποίος εις του βορειά τα κύματα αφηγείται τας ψαλμοδίας και τας αγρεπνίας εις τα εράσμια του Κατουνάκια. Οι γέροντες ημών, ιερομόναχος Δανιήλ και γερόντιος μοναχός, επί 60 έτη ελάμπρναν δια της ψαλμοδίας των τας αγρεπνίας και πανεγύρης των ιερών μονών. Αυτών των μεγάλων γερόντων είμεθα και εμείς οι ταπεινοί συνεχιστέ, με τας ασθενείς δυνάμεις μας μας εχάρισε ο Πανάγαθος Κύριος. Ψάλουμε το κατά δύναμην εις δόξαν Κυρίου, όχι να τέρψουμε το ακροατήριον, αλλά να εκπληρώσουμε τα μοναχικά μας καθήκοντα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Αγγελόπουλε, που είχατε την καλοσύνη να μας ακούσετε. Και εγώ σας ευχαριστώ, Πάτερ Γρηγόριε, και θα ήθελα να μου λέγατε από την προσωπική σας εμπειρία δύο λόγια για τους γέροντες που προφθάσατε όταν ήρθατε εδώ στα 1947 νομίζω. Πράγματι η Θεία Πρόνοια μας εξίωσε τότε, η εσπλαχνία του Θεού φυσικά, να μας φέρει σε αυτά τα υγιασμένα μέρη των υγιασμένων αυτών τόπων και προσωπική μου αντίληψη στην υγιασμένη αυτήν αδελφότητα, στους μεγάλους αυτούς πραγματικά γέροντας. Ήσαν
κατά την ταπεινή μου γνώμη, ολοκληρωμένοι άνθρωποι. Άνθρωποι με πίστη, άνθρωποι με αφοσίωση. Από μικρά παιδιά αφοσιώθηκαν σε αυτή την αυκμερά έρημο, όπως τη βλέπετε, και απέδωσαν με θυσίες, με υδρότας, με πόνους εις όλους τους τομείς. Προσωπικά βέβαια ή το πρώτο των έργων η μοναχική τους ιδιότητα και κατά τον Άγιον Αρσένιον Αρσένιε δυο εξήλθες, αλλά στην τις άλλες δεν περιορίζονται σε αυτό, αλλά εργάζονται, να πούμε, σε όλες τις κατευθύνσεις του χριστιανισμού, της αγάπης, της αδελφοσύνης. Όπως προείπαμε, με τις Άγιες εικόνες που έφτιαναν με την καλλιτεχνία αυτή, κοσμούσαν πολλούς πάμπολους ιερούς ναούς και ιδιωτικάς Αγίας εικόνας, τις οποίες εργάζονται κατόπιν προσευχής και θείας λειτουργίας και τα έστελναν στον κόσμο για κήρυγμα και για αγιασμό. Δεν απέβλεπαν όσο στην αμοιβή όσο στην αγιότητα της Αγίας εικόνος. Επίσης εδώ, όπως βλέπετε, ένα κέντρο διερχομένων και έρχονται πάμπολοι άνθρωποι, περνούν περαστικοί και με όλη την αγάπη βοηθούσαν τον άνθρωπο, τον κουρασμένο, τον διερχόμενον, ό,τι τον αφορούσε και ό,τι τον αποσχολούσε. Πραγματικά είναι μια όαση στην έρημο αυτή, γιατί πρέπει να πούμε ότι εδώ ακριβώς στα καρούλια πιο κάτω και στα κατουνάκια εμόνασαν, έμειναν πολλά χρόνια οι ασκητές του Αγίου Όρους, οι ησυχαστές, αυτοί που μόνοι τους έχριζαν τα σπιτάκια αυτά πάνω στους βράχους και μόνοι τους ζούσαν. Εδώ για να έρθει κανείς πρέπει να έχει μια ανωτέρα δύναμη, μια ανωτέρα χάρη, μια ανωτέρα απόφαση, διότι όπως βλέπετε τα μέρη μας είναι δύσκολα. Αλλά λέγουν και οι Άγιοι Πατέρες στον Ευεργετινό ότι ρίπτει τα παρόντα ο των ελπιζομένων γευσάμενος. Επειδή αυτοί οι άνθρωποι μέσω της υπακοής ή στο μοναστήρια ή και στους γέροντας που υποτάχθησαν, εγέρθησαν τα ουράνια αυτά κάλλη, αυτά τα δύσκολα, τα νομιζόμενα κατά τον κόσμο δύσκολα, τα νόμιζαν πολύ εύκολα, δεν τους ήταν τίποτε. Διότι είχαν όλο το είναι τους τρέψει προς τα ουράνια κάλλη αυτά, τα οποία θα απολαύσουν οι αγωνιστές. Ύστερα από μεγάλη απόφαση και πίστη και αγάπη που θα έχουν στον Θεό. Πάτερ Γρηγόρη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί είχατε και καλοσύνη να μας πείτε και τα λόγια αυτά και να μας ψάλετε για την εκπομπή μας. Αυτά πολύ πρόχειρα, αν τύχει άλλο θα πούμε περισσότερα.